Σε αυτό το σπιτάκι της οδού Πλακεντίας, στους Αμπελόκηπους, έγινε στις 23 Φεβρουαρίου του 1943 η μυστική σύσκεψη που ίδρυσε την ΕΠΟΝ. Στις 23 Φεβρουαρίου, όπως είναι γνωστό, ιδρύεται και η ΕΠΟΝ. Στις 24 Φεβρουαρίου, του 1943 μιλάμε τώρα, γίνεται η πρώτη διαδήλωση μεγάλη, όχι μόνο από νέους αλλά και από μεγάλους, εναντίον της επιστράτευσης. Με σοβαρές συγκρούσεις, κυρίως γύρω από το Υπουργείο Εργασίας. Μέσα σε μια Αθήνα, νεκρωμένη από απεργίες, οι διαδηλωτές σειραίουν από τα σημεία των προσυγκεντρώσεων στο Υπουργείο Εργασίας. Ανάμεσά τους και ομάδες του Ελλάς Αθήνας, που χωρίς να διαφέρουν εξωτερικά από τους άλλους πολίτες, είχαν σαν ειδική αποστολή τη μαχητική προστασία της διαδήλωσης. Η αστυνομία φώναζε «Σταματήστε», δεν σταματήσανε και έβγαλαν τα πιστόλια και άρχισαν να πυροβολούν, στην αρχή στον αέρα. Κάποιοι Ιταλοί όμως πυροβόλησαν στο ψητό, στο ψαχνό που λένε, και σκοτώθηκε, ήταν και ανάπηροι. Ένας ανάπηρος που ήταν σε καρέκλα. Αν δεν κάνω λάθος το όνομά του, ήταν Μαρινάκης λεγόταν. Τότε φρενάρισε η διαδήλωση και άρχισε οι Ελασίτες που ήταν σε διατεταγμένη κατάλληλα και είχαν και τσάντες περασμένες στο λαιμό με πέτρες από πριν, που δεν φαινόντουσαν ήταν πέτρες, και αρχίσαν έναν πετροπόλεμο απάνω προς την Τοσίτσα. Φανερά ήταν οι αστιφύλακες, πλάι ήταν οι Ιταλοί. Αλλά και οι Ιταλοί αποσυρθήκανε, οι αστιφύλακες πυροβολήσανε, όχι απάνω μας. Κάπως η ώρα, τελικά όμως δεν μπορούσαν το καταιγισμό από τις πέτρες να το αντιμετωπίσουν και δεν μπορούσαν να προχωρήσουν και μπρος και δεν είχαν και διάθεση βέβαια. Και τους δώσαν την διαταγή, φαίνεται άλλοι, και γυρίσαν πίσω, κρατάγαν τα χέρια τους έτσι με τα πιστόλια και γυρίσαν πίσω, αποθηθήκαν, φύγανε. Άνοιξε ο δρόμος, αναγκαστήκαν να αποσυρθούν και οι Ιταλοί. Οι διαδηλωτές κατορθώνουν να εισβάλλουν στο Υπουργείο και είναι ένα μέρος από τα αρχεία του. Δεν ήταν όμως μικρό και το τίμημα αυτής της μάχης σε αίμα. 3 σκοτωμένοι πολίτες, 59 τραυματίες. Στη μάχη γύρω από το Υπουργείο Εργασίας παίρνουν μέρος και οι μαθητές που στις 22 Φεβρουαρίου είχαν κηρύξει απεργία με αίτημα να μην επιστρατευτούν οι γονείς και τα αδέρφια τους. Η κατοχική κυβέρνηση απάντησε με κλείσιμο των σχολείων. Στο Υπουργείο Εργασίας έγιναν αληθινές μάχες με τους Ιταλούς, όπου πήραν μέρος ακόμα και μικρά παιδιά, τα αετόπουλα τα λεγόμενα της εποχής. Ύστερα από τη γενική δοκιμή της 24ης Φεβρουαρίου, οι αντιστασιακές δυνάμεις ετοιμάζονται για μια πιο αποφασιστική αναμέτρηση στο θέμα της πολιτικής επιστράτευσης. Οι εαμικές οργανώσεις της Αθήνας και του Πειραιά συγκροτούν μια κεντρική οργανωτική επιτροπή με αποκλειστική αποστολή τη συστηματική προετοιμασία των μαζικών λαϊκών κινητοποιήσεων στους δρόμους της Αθήνας. Οι ιδιόμορφες αυτές μάχες δεκάδων και εκατοντάδων χιλιάδων πολιτών με πάνωπλους κατακτητές που σφράγισαν όλο το πρώτο εξάμηνο του 1943 αποτέλεσαν μοναδικό φαινόμενο σε όλη την κατεχόμενη Ευρώπη. Και η επιτυχία τους δεν είναι βέβαια άσχετη με τη σοβαρή οργανωτική προετοιμασία τους. Πάνω στο χάρτη της Αθήνας καθορίζονταν τα σημεία των προσυγκεντρώσεων. Γίνονταν δοκιμαστικοί βηματισμοί και χρονομετρήσεις για τη συνάντηση των επιμέρους διαδηλώσεων σε συγκεκριμένη ώρα και τόπο. Ειδικοί σύνδεσμοι μετέφεραν οδηγίες στις οργανωμένες δυνάμεις που τις ακολουθούσαν χιλιάδες πατριώτες. Όλες οι εαμικές δυνάμεις έχουν κατανεμηθεί σε 3 μεγάλες γκρούπες. Η πρώτη γκρούπα είναι ο εργατικός τομέας του ΕΑΜ, η δεύτερη γκρούπα είναι η ΕΠΟΝ, η σπουδάζουσα και οι νέοι, και η τρίτη γκρούπα είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι, νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Ιδιαίτερο ρόλο στην οργάνωση των διαδηλώσεων έπαιζαν τα στελέχη του Κομμουνιστικού Κόμματος Νίκος Πλουμπίδης και Σπύρος Καλοδίκης. Η προστασία των διαδηλωτών από τις επιθέσεις των κατακτητών και των συνεργατών τους ήταν και αυτή μέσα στις φροντίδες των διοργανωτών. Πρέπει να πω μία λεπτομέρεια.
επειδή προβλέπαμε πάντοτε ότι θα έχουμε τέτοιες απώλειες σε τραυματισμούς, ίσως και θανάτους, από τα ίδια τα νοσοκομεία τα αναπηρικά ετοιμάζαμε αυτοκίνητα με γιατρούς μέσα του ΕΑΜ και άλλο βέβαια οργανώσεων, περισσότερο βέβαια ΕΑΜ γιατί εκεί προείχε, και αναπήρους γερούς που βάζαν ποδιές λευκές για να μαζεύουν τα θύματα και τους τραυματίες, για να μην μας τους παίρνουν οι Ιταλοί και οι Γερμανοί σε νοσοκομεία δικά τους, που μετά βέβαια χανόντουσαν ή τους εκτελούσαν ή τους φυλακίζανε. Στις 5 Μαρτίου, ύστερα από λεπτομερή προετοιμασία, γίνεται η μεγάλη διαδήλωση του λαού της Αθήνας κατά της επιστράτευσης που συνδυάζεται με γενική απεργία. Από τους Αέριδες, την πλατεία της Δημαρχίας, την Ομόνια, την πλατεία Κάνιγκος, ανθρώπινα ποτάμια τραβούν προς το Σύνταγμα, σπάζοντας τα φράγματα των κατακτητών και των συνεργατών τους σε αιματηρές συγκρούσεις. Σε συνέχεια η διαδήλωση κατευθύνεται στο Υπουργείο Εργασίας. Ήταν γύρω στις 11 η ώρα, οπότε ακούσαμε από το Υπουργείο Εργασίας, εμείς μερικοί πάλι το ξέραμε τι θα συμβεί βεβαίως, το περιμέναμε, είχαμε προσυλλογηθεί. Ακούσαμε να βοίζει ολόκληρη σχεδόν η πόλη. Σε μια στιγμή που είδαμε από την γωνία της Ζαΐμη και το Σίτσα, τη μάζα αυτή, να έχει φτάσει, να έχει σταθεί και να κατοπτεύει γύρω από το Υπουργείο Εργασίας, από το φόβο μήπως τυχόν έχουν προδοθεί η υπόθεση αυτή και έχουν έρθει οι Γερμανοί και έχουν στήσει πολυβόλα. Την ίδια στιγμή κλείσαμε πάταγο, θυμάμαι, τα παράθυρα όλα του Υπουργείου Εργασίας. Ο Γενικός Διευθυντής δεν ξέρω ποιος έδωσε αυτή την εντολή απάνω, γιατί αυτό το πράγμα βούγιζε σαν καταιγίδα που ερχόταν. Είδαμε λοιπόν απέναντί μας να προβαίνει αυτή η μάζα, η οποία έμοιαζε σαν ένα σώμα με πολλά κεφάλια, με πολλά χέρια, με σαγίδες, με ξύλα. Ένα πράγμα το οποίο τόσο χαρακτηριστικό που δεν το ξαναείδα πια στη ζωή μου. Θα νόμιζες πως είναι οι ελεύθεροι πολιορκημένοι, να πούμε, οι οποίοι ξεσηκώθηκαν και ερχόντουσαν προς τα εκεί. Όρμησε λοιπόν η μάζα αυτή, μπήκε μέσα, τους δώσαμε όσα χαρτιά νομίζαμε πως μπορούσαμε να τους δώσουμε και όσα μπορέσαμε να τους δώσουμε και έβαλαν φωτιά. Φυσικά έκαψαν πολλά πράγματα. Η κραυγή με την οποία ερχόντουσαν αυτοί ήταν το διάταγμα της πολιτικής επιστράτευσης. Το διάταγμα της πολιτικής επιστράτευσης, το οποίο ήταν έτοιμο. Φυσικά δεν άργησε να ειδοποιηθούν οι γερμανικές αρχές, να καταφθάσουν και να μην προφθάσει να καεί και το ίδιο το Υπουργείο Εργασίας. Στον ελεγχόμενο ελληνόφωνο τύπο αναδημοσιεύεται εκείνες τις μέρες άρθρο γερμανικής εφημερίδας, όπου με σχεδόν απροκάλυπτη οργή διαπιστώνεται: «Οφείλομεν να ομολογήσομεν ότι προφανώς επλανήθημεν νομίσαντες ότι θα ήταν δυνατόν να έβρομεν κατανόηση παρά το ελληνικό λαό». Σε απόρριτες εκθέσεις των γερμανικών αρχών επισημαίνεται η έκταση των απεργιών και διαδηλώσεων. Αναφέρεται ότι υπάρχουν 9 νεκροί πολίτες και πλήθος τραυματιών. Ανάμεσα στους νεκρούς ήταν και 2 από τα πιο μαχητικά στελέχη του φοιτητικού κινήματος, ο Εδμόντος Τορών και ο Κώστας Ωρεόπουλος. Νομίζω πως ήταν τέτοια ο πανικός που πάθανε οι ίδιοι οι Γερμανοί, ώστε υποχρεώθηκαν να ματαιώσουν αυτή την πολιτική επιστράτευση, την οποία εγώ τη θεωρώ ένα γεγονός που ίσως είναι πιο αξιόλογο και από αυτό του Γοργοποτάμου. Τώρα δεν ήταν γιατί μας φοβήθηκαν βεβαίως, αλλά ήταν διότι αυτή την αγανάκτηση είδαν ότι δύσκολα θα την αντιμετώπιζαν και θα υποχρεώνονταν να κατεβάσουν και άλλες μεραρχίες στρατιωτών στα Βαλκάνια. Την επομένη της μεγάλης κινητοποίησης, ο Λογοθετόπουλος δηλώνει κατηγορηματικά ότι δεν πρόκειται να γίνει πολιτική επιστράτευση. Ανάλογη διαβεβαίωση έδωσε και ο Αρχιεπίσκοπος Δαμασκηνός με εξουσιοδότηση, όπως είπε, των αρχών κατοχής. Ανακοινώνονται επίσης αυξήσεις των αποδοχών των δημοσίων υπαλλήλων. Πραγματικά η απεργία εκείνη διήρκεσε κάπου 27 ημέρες. Ο μακροχρόνιος και είχε, εκτός από τα αποτελέσματα τα οποία είχε για τη ματέωση της πολιτικής επιστράτευσης, είχε και σοβαρές παροχές στους δημοσίους υπαλλήλους.